Τι είναι, Γκρέτα μου? Έλα, πήγαινε να παίξεις. Κορίτσια, μην μπαίνετε ακόμα μέσα, ελάτε έξω. Όχι, Γκρέτα, το νερό. Μόλις το έβαλα, ρε γαμώτο. Μη βάζεις τα πόδια σου μέσα. Γκρέτα, σε βλέπω. Τι είναι, ρε μπουνταλά, κουράστηκες? Όλιβ, έλα εδώ. Για έλατε εδώ. Πίνασαν τα κορίτσια. Τι είναι, μωρό μου? Τι είναι, ρε Γκρέτα? Φτάνει, ρε, 3 κιλά νερό ή πιες?